Πόσες φορές έχεις νιώσει ότι οι κρίσεις πανικού σε κυριεύουν ξαφνικά και σε αποδιοργανώνουν? Γεια σου. Είμαι η Ματίνα Λαδικού, ψυχοθεραπεύτρια με πάνω από 8 χρόνια εμπειρίας και ιδρύτρια του Art of Mind. Έχω βοηθήσει εκατοντάδες ανθρώπους στην Ελλάδα και το εξωτερικό να κατανοήσουν και να διαχειριστούν τις κρίσεις πανικού και να επαναφέρουν την ηρεμία και την αυτοπεποίθηση στη ζωή τους. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να κάνεις το επόμενο βήμα. Οι κρίσεις πανικού μπορούν να έρθουν χωρίς προειδοποίηση και να σε αφήσουν με μία αίσθηση φόβου και αβεβαιότητας. Ξέρω πόσο τρομακτικό μπορεί να είναι το αίσθημα ότι χάνεις τον έλεγχο. Συχνά μου λένε, πώς μπορώ να συνεχίσω τη ζωή μου με αυτό το φόβο? Στη δική μας συνεργασία εστιάζουμε αποκλειστικά στις δικές σου ανάγκες και πώς οι κρίσεις πανικού επηρεάζουν την καθημερινότητά σου. Μέσα από την εμπειρία μου, βλέπω πόσο σημαντική είναι η σχέση εμπιστοσύνης για να ξεκινήσει η διαδικασία της αλλαγής. Κάθε συνεδρία είναι ένα βήμα πιο κοντά στην ελευθερία από το φόβο και την ανασφάλεια. Η πρώτη συνεδρία είναι το ξεκίνημα μιας διαδικασίας που σχεδιάζεται αποκλειστικά για σένα και τις ανάγκες σου. Με κόστος μόνο 35€ θα συζητήσουμε μαζί την ιστορία σου, τις ανησυχίες σου και πώς οι κρίσεις πανικού σε επηρεάζουν. Από την εμπειρία μου βλέπω ότι οι πρώτες μικρές αλλαγές μπορούν να φέρουν άμεσα ανακούφιση και να σου δώσουν νέα προοπτική. Θα θέσουμε μαζί στόχους και θα σε εξοπλίσω με πρακτικά εργαλεία για να διαχειριστείς τις κρίσεις πανικού και να βρεις ξανά την ηρεμία στη ζωή σου. Κάθε θεραπευόμενος που έρχεται στο Art of Mind έχει τη δική του μοναδική ιστορία. Είτε συναντιόμαστε διαζώσεις είτε online, δημιουργώ έναν ασφαλή χώρο όπου μπορείς να εκφραστείς ελεύθερα, χωρίς φόβο ή κριτική. Στόχος μου είναι να νιώσεις ότι έχεις έναν σύμμαχο που σε ακούει, σε καταλαβαίνει και σε στηρίζει με ενσυναίσθηση. Με τη σωστή υποστήριξη μπορείς να μάθεις να διαχειρίζεσαι τις κρίσεις πανικού και να ξανακερδίσεις την ηρεμία και τον έλεγχο. Το πρώτο βήμα είναι πάντα το πιο δύσκολο, αλλά μπορεί να είναι και το πιο σημαντικό. Κλείσε την πρώτη σου συνεδρία με μόνο 35€ και ξεκίνα το θεραπευτικό σου ταξίδι που θα σε βοηθήσει να νικήσεις τις κρίσεις πανικού και να επαναφέρεις την ηρεμία και την αυτοπεποίθησή σου. Είμαι εδώ για να σε στηρίξω σε κάθε σου βήμα, ανυπομονώ να σε γνωρίσω και να προχωρήσουμε μαζί.